μας χαρά που επιστρέφουμε ξανά μετά από 3 χρόνια στην Κρήτη στο Ηράκλειο. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι και χαρούμενοι. Πραγματικά είναι κάτι το οποίο το ήθελε πάρα πολύ ο κύριος Γκέρα, λόγω του ότι είναι το 10ο ΚΑΜΠ και ύστερα από πρόσκληση που έκανε και στους προπονητές, τον κύριο Ρότσα, τον Κώστα Ταράση, οι οποίοι είναι πάρα πολύ γνωστοί στον χώρο του ποδοσφαίρου με μεγάλη επιτυχία. Πραγματικά τους άρεσε πάρα πολύ και θα ήθελαν πάρα πολύ εκεί να συμμετάσχουν. Το θέμα είναι ότι ύστερα από 10 χρόνια αρκετά παιδιά, περίπου 2.000 έχουν κάνει προπόνηση με τον κύριο Γκέρα. Τώρα πλέον αυτά τα παιδιά, κάποιοι είναι ποδοσφαιριστές σε μεγάλες κατηγορίες, κάποιοι άλλοι είναι προπονητές και πραγματικά χαιρόμαστε γι' αυτό. Και περισσότερο πιστεύω ότι χαίρεται και ο κύριος Γκέρα. Επίσης για μένα μεγάλη χαρά, γιατί ξεκίνησα τότε τα πρώτα μου βήματα σαν προπονητής και με βοήθησε αρκετά γι' αυτό. Τον ευχαριστώ και πάρα πολύ. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι 1η με 5 Ιουλίου επιστρέφουμε στην Κρήτη, στο Πατρίδιο Στάδιο και πραγματικά θα ήταν μεγάλη χαρά να έρθουν αρκετά παιδιά να παρακολουθήσουν τις προπονήσεις, να εκπαιδευτούν από εμάς, να εκπαιδευτούν σε νέες τεχνικές, με καλούς προπονητές και πραγματικά πιστεύω ότι θα είναι μια πολύ μεγάλη εμπειρία και για τα παιδιά και για τους γονείς. Κάποιες λεπτομέρειες, πότε ξεκινάνε οι εγγραφές, πού μπορεί να βρει πληροφορίες κάποιος? Οι εγγραφές ήδη έχουν ξεκινήσει, μπορούν να επισκεφτούν το gerardscamp.gr ή να καλέσουν τηλέφωνο 694-157-1901, όπου εκεί είναι ο κ. Κώστας, ο οποίος μπορεί να τους ενημερώσει ακριβώς για όλες τις λεπτομέρειες του κάμπου. Βέβαια, να μην ξεχάσουμε να πούμε ότι σχεδόν κάθε χρόνο ο κ. Αβέρτης και ο κ. Σκόλα έρχονται με πολύ μεγάλη χαρά και παρευρίσκονται δίπλα στο δάσκαλό τους, τον κύριο Γκέρα, και το ίδιο βέβαια θα γίνει και φέτος. Και πραγματικά, εντάξει, ύστερα και αυτό το μεγάλο γεγονός, ο κύριος Γκέρα και εγώ αποφασίσαμε να το κάνουμε στη συνεργασία με τον κύριο Λάπα, που είναι το νούμερο 1 κάμπ τερματοφυλάκων στην Ελλάδα. Και επίσης ο κύριος Λάπας δέχτηκε με μεγάλη χαρά και τον ευχαριστούμε γι' αυτό. Επίσης θα ήθελα να σας πω ότι αυτά τα δύο κάμπ θα γίνουν στη συνεργασία με το Kever Coaching Greece, τη νούμερο 1 μέθοδο τεχνική στον κόσμο, που πραγματικά είναι, πιστεύουμε, ότι καλύτερο για τα μικρά παιδιά. Επίσης θα ήθελα να πω ότι εκτός από την Κρήτη θα γίνει και στην Αθήνα 24 με 28 Ιουνίου στο AFC στο Χαλάνδρι. Εκεί βέβαια υπάρχει αρκετή συμμετοχή των παιδιών και πραγματικά θα χαρούμε πάρα πολύ να κάνουμε το καλύτερο, βασικά πέρα από το μας, για να εκπαιδευτούν καλύτερα τα παιδιά. Στόχος μας βέβαια να ξέρετε ότι η φιλοσοφία του ΚΑΜΠ είναι τα παιδιά να εκπαιδεύονται σε ένα ήρεμο, χαρούμενο και λογικό τρόπο και πραγματικά πιστεύω ότι θα πετύχουν και αρκετά αυτό το κομμάτι. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω τους χορηγούς οι οποίοι μας στηρίζουν και φέτος βέβαια, και πραγματικά είναι μεγάλη η χαρά που έχουμε, όπου θα μας βοηθήσει φέτος η περιφέρεια Κρήτης. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσουμε την Ανέκτη Superfast, το Τσαγόρι, το Post Soccer, το Χαλκιαδάκι Super Market, το Σαμπολιδάκης, το Creta Internet Clinic, το Escape Gym, και θα ήθελα επίσης να σας πω ότι φέτος το ΚΑΜΠ θα γίνει υπό την αιγίδα της Εψηρακίου, όπου θα γίνει βέβαια ταυτόχρονα και το σεμινάριο για ημέρα που ξεκινήσει το ΚΑΜΠ. Και επίσης θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και για τα νερά Ζαγόρι, τα οποία μας βοηθάνε εδώ και 3 χρόνια με πολύ μεγάλη επιτυχία τους. Ευχαριστώ πολύ.